Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα έχουμε ένα μεγάλο update που βγήκε από την DJI για το RC2 controller. Έχει να κάνει με τα 120 μέτρα maximum υψόμετρο, το οποίο είχε βγει με αυτή την απαγόρευση, με αυτόν τον περιορισμό, καλύτερα να το πω, το DJI Mini 4 στην αρχή, αλλά μετά κάνανε ένα update, το πήρανε πίσω, το οποίο και καλά το αποδώσανε στο ότι υπήρχε ένα bug στο software, αλλά τώρα επανήλθαν με καινούργια αναβάθμιση, η οποία μας περιορίζει στα 120 μέτρα, αλλά υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που μας δίνει η DJI τη δυνατότητα να το κάνουμε override αυτό, να το ξεπεράσουμε και θα δείξουμε στο βίντεο πώς θα το κάνουμε. Προς το παρόν θα πάμε να κάνουμε την αναβάθμιση. Εδώ όπως βλέπετε έχω βάλει να κάνει αναβάθμιση, το firmware είναι διαθέσιμο. Πατάμε μέσα να μπούμε, είναι το RC2 V02000100 και λέει Fixed issue of unaffecting 120 μέτρα flight altitude limit with Mini 4 Pro in the EU. Μιλάμε για ένα firmware update του χειριστηρίου και γενικώς το Mini 4 Pro που έχει να κάνει αποκλειστικά με αυτό το θέμα, δηλαδή με το θέμα του περιορισμού των 120 μέτρων στην Ευρωπαϊκή Ένωση για τα drone κλάσης C0, όπως είναι το DJI Mini 4 Pro. Στο τέλος του βίντεο θα σας αναφέρω πληροφορίες τι θα συμβεί και με τα Mini 3 Pro, Mini 3 και Mini 2 SE. Πάμε λοιπόν να κάνουμε προς το παρόν την αναβάθμιση και επιστρέφουμε σε λίγο. Λοιπόν, αφού κάναμε την αναβάθμιση μετά από 752 εκατομμύρια χρόνια, επιτέλους, παιδιά, πήρε πάρα πολύ ώρα πραγματικά. Είναι πολύ αργό το δίκτυο, προφανώς επειδή μπαίνουν όλοι και κατεβάζουν την αναβάθμιση. Θα σας πω τώρα πώς γίνεται. Καταρχάς θα μπούμε μέσα, κάναμε το firmware και μπαίνουμε μέσα και αν πάμε στο safety και πάμε και βλέπουμε ότι πλέον το max altitude είναι στα 120 μέτρα. Επισήμως λοιπόν το Mini 4 Pro πλέον είναι C0 κατηγορία 100%. Ακολουθεί η εταιρεία τους κανόνες που έχουν τεθεί από την EASA και είναι 120 μέτρα μέγιστο υψόμετρο από το σημείο απογείωσης. Τώρα, για να το βγάλουμε αυτό το πράγμα, βλέπετε ότι από κάτω γράφει ένα Request Higher Altitude Limit και το πατάμε. Θα ακολουθηθεί μια διαδικασία η οποία ουσιαστικά θα κάνουμε αίτηση στην DJI να καταργήσει την κατηγοριοποίηση του drone μας, πλέον δηλαδή να μην ανήκει στην κατηγορία C0 και να ανήκει ουσιαστικά στην legacy κατηγορία των drone κάτω των 250 γραμμαρίων, ούτως ώστε να μας ανοίξει και το όριο στα 500 μέτρα από τα 120 που είναι περιορισμένο. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή, περιγράφεται και μέσα στην ιστοσελίδα της DJI και πάμε να δούμε τι μπορούμε να δούμε. Να πάρουμε λοιπόν το κινητό μας και να κάνουμε scan. Είμαι σίγουρος ότι κάνοντας αυτό το πράγμα θα μας βγάλει σε κάποια ιστοσελίδα. Κατευθείαν έχει καταγράψει το σηριακό αριθμό του DJI Mini 4 Pro. Εν συνεχεία μας ζητάει email ή τηλέφωνο, το user ID το έχει γράψει ήδη. Και αν πάμε παρακάτω, γράφει Upload Photos for Application. Εδώ πέρα λοιπόν τι μας ζητάει? Μας ζητάει να αφαιρέσουμε το αυτοκόλλητο το οποίο βρίσκεται από το κάτω μέρος του drone, είναι εδώ, μπορεί να μην φαίνεται καλά στην κάμερα, και εν συνεχεία να το βγάλουμε φωτογραφία, φαίνεται και στην ιστοσελίδα της DJI εδώ, αφαιρούμε και την μπαταρία για να το στείλουμε και να πατήσουμε μετά submit, agree to all κτλ. Και πατάμε submit και ουσιαστικά έτσι στέλνουμε στην DJI το αίτημά μας να αφαιρέσει το συγκεκριμένο drone από την κατηγορία C0. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν μπορούμε να έχουμε ξανά πίσω το όριο των 500 μέτρων. Και σε αυτό το σημείο, εφόσον είδαμε για το Mini 4 Pro, θα σας πω τι θα γίνει για Mini 2 SE, Mini 3 και Mini 3 Pro. Η ερώτηση θα ήταν εξής: θα γίνει και σε αυτά? Ναι, θα γίνει. Ναι, θα γίνει και θα γίνει μετά από την 1η Πρώτου του 24 με firmware update. Και επίσης πάλι θα μπορείτε να κάνετε την ίδια διαδικασία. Όμως εδώ είναι λίγο ανάποδα. Ουσιαστικά αντί να στείλει firmware και να τα κάνει απευθείας στα drone C0 και μετά να μπαίνετε στη διαδικασία να στέλνετε φωτογραφίες για να βγάζετε και να κάνετε και να ράνετε, όχι. Αυτό που θα γίνει είναι όποιος θέλει να μετατρέψει το drone του σε C0 θα πρέπει να ακολουθήσει κάποια διαδικασία η οποία θα υπάρχει και θα περιγράφεται μέσα στην ιστοσελίδα της DJI. Θα γίνει κάτι παρόμοιο ουσιαστικά όπως είχε γίνει με το Mavic
Mavic 3, που είναι το πρώτο drone που έλαβε C1 κατηγοριοποίηση. Θα μπορούσε κάποιος σε αυτό το σημείο να ρωτήσει, καλά βρε άνθρωπε, εντάξει, από εκεί πέρα που έχω όριο 500 μέτρα, γιατί να θέλω να το κάνω C0 και να περιοριστώ στα 120 μέτρα όριο στο υψόμετρο? Η C0 κατηγορία έχει και κάποια καλά, να μην τα λέμε, δεν χρειάζεται άδεια, έτσι, δεν χρειάζεται τίποτα, έχει κάποιες ελευθερίες και πολλά πράγματα. Η εγγραφή στην ΕΠΑ ισχύει, αλλά η άδεια δεν χρειάζεται, η Α1, Α3. Να σας πω την αλήθεια, μια Α1, Α3, όπως έχω πει και σε παλαιότερα βίντεο, είναι καλό να την έχουμε, είτε έχουμε drone που την απαιτεί, είτε έχουμε drone που δεν την απαιτεί, γιατί μας δίνει κάποιες βασικές γνώσεις, οι οποίες είναι πολύ σημαντικές και είναι καλό να τις έχουμε. Οπότε αν έχουμε Α1, Α3, δεν βλέπω το λόγο να μην ανοίξουμε τα 500 μέτρα, ούτως ώστε σε περίπτωση που θέλουμε να πετάξουμε από τους πρόποδες ενός λόφου, ενός βουνού, να μπορούμε να πάμε προς τα πάνω, τηρώντας πάντα το maximum υψόμετρο από το έδαφος στα 120 μέτρα. Αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Συζητήσαμε για ένα πολύ μεγάλο update που ήρθε στο Mini 4 Pro, που επιτέλους λύνει αυτό το πρόβλημα που είχαμε και το λύνει μόνιμα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!